Την πλατεία Βικτωρίας. Άρη. Καλημέρα, Πόπη. Όπως λες, χθες το βράδυ έβρεχε και στο χώρο των επιβατών, στο σταθμό των επιβατών που είναι στεγασμένοι αρκετοί από τους μετανάστες, είναι πλέον τα πράγματα ασφυκτικά. Επομένως, ακριβώς δίπλα υπάρχει το κτίριο το οποίο σας δείχνουμε αυτή τη στιγμή, στο οποίο έχουν εγκατασταθεί από κάτω, γιατί έχει ένα μεγάλο υπόστεγο, ένα παλιό εγκαταλελειμμένο κτίριο. Έχουν εγκατασταθεί οι άνθρωποι, έχουν βάλει τις σκηνές τους, όσοι έχουν βέβαια και όσοι έχουν προμηθευτεί από κάποιους εθελοντές σκηνές, ενώ πάρα πολλοί έχουν, όπως βλέπεις, κοιμηθεί απλά με στέγη του στο υπόστογο του κτηρίου πάνω στις κουβέρτες τους, βάζουν τα ρούχα τους για να στεγνώσουν σε ό,τι κάγκελο σκουριασμένο παλιό βρουν. Να σου δείξω λίγο πιο πέρα ότι παίρνουν κουρέλια, κάνουν αυτοσχέδια σκοινιά, τα δένουν στα κάγκελα και δένουν κουβέρτες προκειμένου να κάνουν αυτοσχέδια δικά τους υπόστεγα. Κατά διαστήματα, να σου πω επίσης, Πόπη, ότι καταφθάνουν εθελοντές και παρατηρούμε το γνωστό πλέον φαινόμενο με τις ουρές μπροστά από τους εθελοντές, από τα φορτηγάκια που φέρνουν τρόφιμα, προκειμένου να πάρουν λίγο τσάι για τα παιδιά τους ή ένα σάντουιτς, κάτι να φάνε. Και ο αριθμός ολοένα και αυξάνεται, καθώς χθες στις 12 το βράδυ ήρθαν περίπου 500 άτομα, σήμερα το πρωί στις 7 η ώρα ήρθαν 592 από Χίο και Μυτιλίνη και λίγο αργότερα στις 8 57 άτομα από Κο και Λέρο, οι οποίοι μάλιστα έχουν μεταφερθεί λίγο πιο πίσω. Όμως να σου πω επίσης κάτι τελευταίο, ότι σήμερα από την ενημέρωση που είχαμε από το λιμενικό δεν αναμένεται να καταφτάσει στην Αθήνα, στον Πειραιά, κάποιο άλλο καράβι με μετανάστες. Έβρεχε τη νύχτα, κοιμήθηκαν στη βροχή, στεγνώνουν τα ρούχα τους τώρα. Στεγνώνουν τα ρούχα των παιδιών τους τώρα. Όσοι βρίσκονται εκεί στον Πειραιά, ακόμη χειρότερα τα πράγματα και όσοι βρίσκονται στην Ιδωμένη. Οι σκηνές στην Ιδωμένη είναι πραγματικά απίστευτες, το έχουμε δει όλοι, ειδικά όταν σηκώνεται αυτό το ελικοπτεράκι και καταγράφει τα πλάνα από ψηλά. Ο καιρός θα είναι σύμμαχος, κύριε Ανδρανιστάκη, θα είναι σύμμαχος ο καιρός, ήταν ακόμη χειρότερα τα πράγματα τις επόμενες ώρες για τους ανθρώπους αυτούς? Καλημέρα. Παρόλο που αυτή την ώρα έχει μια βελτίωση ο καιρός, όπως είπατε και πριν, νομίζω ότι από το μεσημέρι και μετά θα έχουμε και πάλι προβλήματα. Περιμένουμε βροχές σε όλη τη χώρα. Και κρύο. Κρύο όχι τόσο. Η θερμοκρασία θα είναι λίγο πάνω από τους 10 βαθμούς. Δεν θα είναι βέβαια ζέστη, αλλά όπως προηγούμενες μέρες, αλλά όχι για να δημιουργήσει ιδιαίτερα προβλήματα. Αλλά από το μεσημέρι μέχρι και το βράδυ, αργά το βραδάκι, θα έχουμε βροχές περισσότερες περιοχές και στην Ιδωμένη. Και εδώ στην Αθήνα μετά το μεσημέρι θα έχουμε κατά περίοδους βροχή, χωρίς βέβαια να είναι ιδιαίτερα έντονη για να δημιουργήσει προβλήματα, αλλά για όσους καταλαβαίνετε είναι έξω, θα έχουν πρόβλημα. Υπομονή, τι παραπάνω να πει κανείς? Χρειάζονται οι άνθρωποι αυτοί να μπορούν να υπάρχουν εκεί τουλάχιστον στεγνοί, χωρίς να είναι βρεγμένοι από την βροχή. Κύριε Ανδρανιστάκη, σας ευχαριστώ πολύ. Στην πλατεία Βικτωρίας, μια ανάλογη κατάσταση, Γιώργο? Βλέπω την εικόνα έχει παγώσει. Εντάξει, αφήστε το λίγο τον Γιώργο, να πάω στον Νίκο Αρμένη και στον Γιάννη Φταθίου που είναι εδώ κοντά μας για να δούμε τι πρόκειται να συμβεί σήμερα στο Συμβούλιο των Πολιτικών Αρχηγών, Νίκο. Ας ξεκινήσουμε λίγο από αυτό, σε παρακαλώ πολύ. Πήραμε μία πρόγευση χθες για το τι μέτρα, τι θα ζητήσει η κυβέρνηση στο Υπουργικό Συμβουλίο. Θα γίνει μία προσπάθεια να συμφωνήσουν, να βρουν κοινό τόπο οι πολιτικοί αρχηγοί. Αυτή τη στιγμή φαίνεται δύσκολο πάντως. Χθες πήραμε μία πρόγευση από την ομιλία του Πρωθυπουργού στο Υπουργικό Συμβούλιο. Ο κύριος Τσίπρας θα επιδιώξει εθνική γραμμή εν ώψη και τη Συνόδου Κορυφής τη Δευτέρα Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας. Στέκεται πάρα πολύ στην ανάγκη αναλογικής κατανομής των βαρών σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Από την πλευρά του, ο Κυριάκος Μητσοτάκης, σύμφωνα με πληροφορίες, θα επιμείνει στο θέμα του διαχωρισμού των προσφύγων και των μεταναστών. Θα ζητήσει και λειτουργία κέντρων, κλειστών κέντρων κράτησης. Θα τα βρούνε ή όχι? Πού να ξέρεις, θα μου πεις, να κοιτάξεις την παραδείγματα. Είναι δύσκολο, με όσα βλέπουμε σήμερα, είναι δύσκολο να πούμε ότι θα τα βρουν εύκολα. Μάλιστα. Μάλλον είναι δύσκολη η διαδικασία. Τσίπρας Νταβούτογλου, χθες το τηλέφωνο, τι είπανε? Σε καλό κλίμα το τηλεφώνημα, 30 λεπτά μίλησαν. Ο κύριος Τσίπρας του είπε ότι δεν μπορώ να παίρνουν 1500 άνθρωποι την ημέρα. Δεν μπορώ να ελέγξω αυτή την κατάσταση. Πρέπει να κάνουμε διακυβερνητική συνεργασία, αλλά πρέπει να μειωθούν και οι ροές. Ο Τούρκος Πρωθυπουργός τον διαβεβαίωσε ότι δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας και ότι την Δευτέρα η Σύνοδος θα πάει καλά και θα έχουμε θετικό αποτέλεσμα. Στα λόγια είναι τα πάνε καλά. Οι γείτονες... Αλλά τα παζάρια τα τουρκικά είναι πολύ γνωστά. Έτσι. Και για τη διάρκεια τους και κυρίως για το αποτέλεσμά τους. Πόσο κάτω δηλαδή κατεβαίνουν, αλλά
Στην προκειμένη περίπτωση δεν θέλουμε να κατεβάσουν κάτω. Θέλουμε να γίνουν αποδεκτά τα ελληνικά αιτήματα. Δέσποινα Μαρδελενάκη, έχει ενδιαφέρον το δημοσίευμα των Financial Times. Μιλάει για συμφωνία Ευρώπης-Τουρκίας, την οποία θα μάθουμε στη Σύνοδο Κορυφής και δίνει και τα σημεία της. Για βάλε μας λίγο στο πλήμα. Λέει λοιπόν το δημοσίευμα των Financial Times ότι η Ευρώπη είναι πάρα πολύ κοντά στο να κλείσει μια συμφωνία με την Τουρκία σε ό,τι αφορά το μεταναστευτικό. Αναφέρει λοιπόν ότι η συμφωνία θα προβλέπει την επαναπροώθηση από τα ελληνικά νησιά στην Τουρκία όλων των μη σύρων μεταναστών. Και αυτό βέβαια γίνεται έπειτα από εβδομάδες σκληρών διαπραγματεύσεων και πιέσεων από τις Βρυξέλλες και το Βερολίνο. Έτσι λοιπόν φαίνεται πως υπάρχει κάποια αχτίδα φωτός από την πλευρά της Τουρκίας να δεχτεί τους μη σύρους μετανάστες και να εντείνει και τη δράση της κατά των διακινητών. Αυτό είναι το δημοσίευμα των Financial Times, Πόπη. Μάλιστα. Και η Bild έχει ένα σημείο, ένα Bild, δημοσίευμα λοιπόν, για το υπέρ hot spot. Ακριβώς. Η Bild λοιπόν γράφει ότι η Ελλάδα θα γίνει ένα υπέρ hot spot βάσει ενός σχεδίου 6 σημείων, όπως λέει. Πρώτον, να δημιουργηθούν υποδομές για τη στέγαση 100.000 προσφύγων. Εκεί θα πρέπει να αποφασίζεται αν οι πρόσφυγες έχουν δικαίωμα αίτησης ασύλου στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή δεν έχουν το δικαίωμα αυτό. Δεν επιτρέπεται η άμεση απέλασή τους από τη Frontex. Τέταρτον, από την Ελλάδα θα πρέπει οι πρόσφυγες να κατανεμηθούν σε άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ως βάση είναι η Συμφωνία Μετεγκατάστασης που αποφασίστηκε το 2015 και το κλειδί σε αυτή την κατανομή των προσφύγων θα γίνεται με βάση τον πληθυσμό ενός κράτους, την οικονομική του δύναμη, τους ήδη καταγεγραμμένους πρόσφυγες και τον δίκτυο ενεργείας. Η Frontex θα πρέπει να γίνει ένας ισχυρός οργανισμός ώστε να δρά στα σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και οι Ευρωπαίοι εργαζόμενοι θα πρέπει να βοηθήσουν την Ελλάδα με τις αιτήσεις ασύλου. Ακούει κανείς τη λέξη αυτή υπέρ hot spot και αναδεχιάζει. Στην πραγματικότητα όμως ήδη έχουμε hot spot στο κέντρο της Αθήνας, πλατεία Βικτωρίας για παράδειγμα, ένα από τα σημεία που έχουν μαζευτεί δεκάδες, ίσως και εκατοντάδες μετανάστες και πρόσφυγες. Ποιοι τους βοηθούν τώρα εκεί, Γιώργο? Όπου μου πίσω βλέπετε τον Ερυθρό Σταυρό. Έχει έρθει από νωρίς το πρωί. Βλέπετε πέρα τα άντρες και γυναίκες του Ερυθρού Σταυρού. Μοίρασαν πριν από λίγο νερά, σάντουιτς και κάποια χρυκάκια για τα μικρά παιδιά. Πίσω μου βλέπετε εδώ πέρα έναν κύριο ο οποίος κάθεται, έχει χτυπήσει το πόδι του και τον εξετάζουν τώρα. Υπάρχουν γιατροί από τον Ερυθρό Σταυρό οι οποίοι τον εξετάζουν. Νωρίτερα ήρθε ένα στενοφόρο και πήρε έναν άλλο νεαρό ο οποίος παρουσίασε συμπτώματα πυρετού. Ήταν δύσκολη νύχτα σήμερα, Πόπη, γιατί έβρεχε όπως σε όλη την Αττική. Οι άνθρωποι κοιμήθηκαν, κοιτάξτε, έχουν μείνει οι κουβέρτες εκεί πέρα, όπου έβρισκαν υπόστεγο, τέντα, κάποιο κάλυμα, δηλαδή κοιμήθηκαν το βράδυ εδώ πέρα γύρω στα 80 άτομα έμειναν στην πλατεία Βικτωρίας. Οι υπόλοιποι φύγαν από εδώ πέρα όπου βρήκαν ξενοδοχείο. Κάποιοι είχαν δυνατότητα να πάνε σε ξενοδοχείο, να πληρώσουν κάποια χρήματα, κοιμήθηκαν εκεί πέρα. Όμως τώρα, μέσα σε μία ώρα περίπου, βλέπετε πάλι γέμισε η πλατεία. Είναι περισσότερα από 200 άτομα αυτή τη στιγμή στην πλατεία Βικτωρίας. Οικογένειες, παιδιά, παρές έχουν έρθει πάλι εδώ πέρα με τα πράγματά τους, με τις κουβέρτες τους, τα φαγητά τους. Να είναι καλά ο κόσμος ο οποίος έχετε εδώ πέρα και τους δίνει φαγητό, γιατί αλλιώς δεν θα τη βγάζανε οι άνθρωποι καθαροί όπως μας λένε και οι ίδιοι. Ευτυχώς έχει ήλιο αυτή τη στιγμή. Και τους βλέπετε, έχουν ξεκουράζονται κάτω, έχουν καθίσει κάτω εδώ στο πάρκο και στα γύρω στενά. Αυτή είναι η εικόνα από την πλατεία Βικτωρίας αυτή τη στιγμή, Πόπη. Καροτσάκια, παιδάκια, μέσα στα λασπόνερα, μέσα στο βρεγμένο χώμα. Είναι τραγικές εικόνες αυτές, τραγικές πραγματικά εικόνες. Κύριε Ρούσο, είναι αναπληρωτής καθηγητής διεθνών σχέσεων στο Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου, ο κύριος Ρούσος. Τι ελπίζετε ότι μπορεί να γίνει έτσι όπως εξελίσσονται τα πράγματα? Απ' τη μια διαβάζουμε για ένα απέραντο hot spot που θα γίνει η Ελλάδα και ο Σλοβάκος κάτι τέτοιο είπε, υπήρξε και διαμαρτυρία από την ελληνική πλευρά. Απ' την άλλη μαθαίνουμε ότι ίσως θα βρουν Ελλάδα-Τουρκία έτσι ώστε να μπορέσει λίγο να ελεγχθεί το πράγμα. Τι ελπίδες έχουμε μπροστά μας? Με τι θα πρέπει να μάθουμε να ζούμε από εδώ και στο εξής? Κοιτάξτε, θα πρέπει να μάθουμε πρώτα απ' όλα να ζούμε με ένα μεγάλο αριθμό προσφύγων. Τώρα, αν θα είναι 100.000, αν θα είναι 80.000 ή 50.000, αυτό έχει μια τιμή σημασία του, αλλά πρώτα απ' όλα πρέπει να μάθουμε να ζούμε με ένα μεγάλο αριθμό προσφύγων. Ξέρετε, κύριε Ρούσο, εδώ λίγο πριν πάτε στο δεύτερο, θέλω να σας πω ότι ένα από τα επιχειρήματα των ανθρώπων που βλέπουν με μεγάλη ψυχραιμία και λένε ότι καλά που δεν πάθαμε και τίποτα την κατάσταση, είναι η εισρωή Αλβανών στις αρχές δεκαετίας του 90, που ήταν δεν είναι μόνο αυτό, υπερπολαπλάσια.
πολύ πιο χαρακτηριστικό. Σήμερα υπάρχει μια χώρα στη Μέση Ανατολή που έχει 2,5 φορές λιγότερο κατά κεφαλήν εισόδημα η Ιορδανία, που έχει 850.000 πρόσφυγες. Δεν κατέρευσε η χώρα, δεν καταστράφηκε. Μπορούμε να τους αντέξουμε δηλαδή αυτούς τους ανθρώπους. 850.000, δεν μιλώ για 850.000, αλλά προφανώς θα έλεγε κανείς ότι 2/1000 του πληθυσμού μας, γιατί τόσο θα είναι. Κάντε το σε νούμερα, πείτε μας απλά πόσο είναι αυτό. Ναι, 50.000 δηλαδή ανθρώπους, 60.000, ακόμα και 100.000, δηλαδή όπως σας είπα, 2/1000 αυτών των ανθρώπων δεν μπορεί να μην μπορούμε να τους ελέγξουμε και να μην μπορούμε να τους συνδράμουμε. Αν είναι 150.000, άμα είναι 250.000, τι αλλαγές μπορεί να συμβούν και σε κοινωνικό επίπεδο όσο και σε οικονομικό-πολιτικό? Κοιτάξτε, θα πρέπει να προετοιμαζόμαστε για το χειρότερο δυνατό σενάριο, που θα είναι γύρω στις 100.000 αυτό το χειρότερο δυνατό σενάριο κατά τη γνώμη μου. Γιατί εάν πραγματικά μένουν εδώ οι πρόσφυγες, τότε αυτό θα στείλει και ένα σήμα και σε άλλους ότι εδώ τα πράγματα δεν είναι τόσο καλά όσο, ή αν θέλετε, τόσο εύκολα όσο περίμεναν. Από αυτή την πλευρά, ξέρετε, βλέπουμε ότι η στρατηγική της Αυστρίας έχει πετύχει. Η στρατηγική του Βίζεγκραντ έχει πετύχει. Δηλαδή, το γεγονός ότι ο κύριος Τούρκ βγήκε σήμερα και είπε, χτες μάλλον, και είπε αυτό κατά τη γνώμη μου απαράδεκτο, μην έρχεστε στην Ευρώπη, λες και η Ευρώπη δεν μπορεί να βοηθήσει. Με αυτές τις δηλώσεις ξεκινήσαμε την εκπομπή και είναι πραγματικά, σου παγώνουν το αίμα οι δηλώσεις αυτές. Ναι, είναι απαράδεκτες δηλώσεις από ανθρωπιστικής αλλά και από άλλης πλευράς και από πολιτικής πλευράς, αλλά εν πάση περιπτώσει τις είπε. Άρα αυτό που βλέπουμε είναι μια νίκη της πλευράς Βίζεγκραντ. Το δεύτερο είναι τον κορώνα αυτών της Αυστρίας και λοιπόν. Και όχι μόνο αυτό, θα έλεγα ότι είναι και μια νίκη το γεγονός ότι και εμείς ακόμα αποδεχόμαστε ότι τα σύνορα θα κλείσουν για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Αυτή δυστυχώς είναι η πραγματικότητα. Η Γερμανία, παρότα όσα λέμε, δεν πίεσε τις χώρες αυτές για άλλες πολιτικές. Γιατί ξέρετε ότι η Γερμανία έχει τους τρόπους να πιέσει, το έχουμε ζήσει εμείς στο πετσί μας αρκετά. Άρα λοιπόν θα έλεγα ότι στην σύνοδο που έρχεται η Ελλάδα πρέπει να πάει με 3-4 βασικές γραμμές. Το πρώτο θα ήταν ότι η Ελλάδα θα πρώτα απ' όλα πρέπει να ξεχάσουμε τους αριθμούς της προηγούμενης συμφωνίας. Δηλαδή για 160.000 που πρέπει να επανακατασταθούν. Νομίζω ότι αυτοί οι αριθμοί έχουν ξεπεραστεί, αλλά θα πρέπει να τεθούν νέοι όροι. Το δεύτερο όμως είναι και το σημαντικότερο, ότι όπως τέθηκαν χρονοδιαγράμματα και κυρώσεις για εμάς, σκληρότατες κυρώσεις, αποβολή από το Σέγγεν, έτσι θα πρέπει να τεθούν σκληρότατες κυρώσεις και χρονοδιαγράμματα και για τις υπόλοιπες χώρες που δεν δέχονται τις επανακαταστάσεις όπως θα οριστούν. Άρα λοιπόν, αν δεν γίνει αυτό και αν επίσης η Γερμανία δεν αποδεχθεί να πιέσει την Τουρκία, γιατί εγώ τη συμφωνία αυτή τη βλέπω με πολύ χαρά αν γίνει, όπως λέει η Financial Times, αλλά θα δούμε πρώτα στην εφαρμογή της κατά πόσο θα είναι εφικτή. Κύριε Ρούσο, το μέλλον της Ευρώπης εσείς πώς το βλέπετε? Κοιτάξτε, το μέλλον της Ευρώπης έτσι όπως είναι, είναι πάρα πολύ σκοτεινό, με την έννοια ότι μια Ευρώπη που είναι τόσο φοβική απέναντι στον υπόλοιπο κόσμο και τόσο αδύναμη να συμφωνήσει σε τέτοια ζητήματα, δεν έχει πάρα πολύ μεγάλο μέλλον στη μορφή που είναι σήμερα. Λοιπόν, ή θα αλλάξει προς μια κατεύθυνση ή θα τελειώσει.